Κίνηση για την εθνική και κοινωνική ανασυγκρότηση. Ιδρυτική διακήρυξη. Η κίνηση για την εθνική και κοινωνική ανασυγκρότηση δημιουργήθηκε από αγωνιστές και αγωνίστριες που έχουν συνειδητοποιήσει την ανάγκη για την ανατροπή του πολιτικού κατεστημένου και την ανάκτηση της εθνικής ανεξαρτησίας και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Ζούμε σαν χώρα την τελευταία φάση μιας ασφικτικής, πολύπλευρης και καταστροφικής εξάρτησης από ξένα κέντρα και ντόπιους υπηρέτες τους, που οδηγούν στον αφανισμό της υπόστασης μας, ως λαός και ως πατρίδα. Με τη χειραγωγούμενη από επίορκους πολιτικούς παράδοση της εθνικής μας κυριαρχίας, στους διεθνείς τοκογλύφους μετά την ταπεινωτική και ολέθρια για τον λαό μας, υπογραφή της Δανειακής Σύμβασης το 2010 και των μνημονίων που εφαρμόστηκαν, από αυτούς που πήραν την εξουσία βεβαιώνοντας τον λαό πως λεφτά υπάρχουν, αλλά και τους υπόλοιπους που ακολούθησαν με υποσχέσεις πως θα ακυρώσουν ή θα σκίσουν τα μνημόνια, ο λαός μας οδηγήθηκε σε βίαιη φτωχοποίηση και η πατρίδα μας σε ολοκληρωτικό ξεπούλημα. Είχαν προηγηθεί δεκαετίες συστηματικής αποβιομηχάνησης της χώρας και εκμαυλισμού του λαού, με τη μέθοδο των επιχορηγήσεων και των επιδομάτων από τις μεταπολιτευτικές κυβερνήσεις, μετατρέποντας τον σε άβουλη μάζα, προετοιμάζοντας την αδιαμαρτύρητη αποδοχή της επερχόμενης εκποίησης των πιο πολύτιμων και χρήσιμων παραγωγικών κοινωνικών και πάσης φύσεως πόρων της πατρίδας μας, στους υπερεθνικούς καπιταλίστες και τα ντόπια τσιράκια τους. Η χώρα μας βρίσκεται πλέον στα όρια της πλήρους διάλυσης και το έθνος μας σε ιστορικό αφανισμό. Είναι αναγκαία όσο ποτέ άλλοτε η εθνική ανασυγκρότηση και η επανεκκίνηση όλων των παραγωγικών δυνάμεων της πατρίδας μας. Όμως για να συμβεί αυτό είναι μονόδρομος ο αγώνας για την ήττα και την ανατροπή του πολιτικού κατεστημένου που για δεκαετίες κυβερνά τη χώρα μας. Η κλεψίδρα έχει ήδη αδειάσει. Είναι η ώρα που δεν χωρούν κάθε λογής αμπελοφιλοσοφίες και συζητήσεις. Είναι η ώρα για αποφάσεις. Διεκδικούμε την αξιοπρέπεια και την ευημερία του λαού μας σε ένα δημοκρατικό περιβάλλον, εθνικής ανεξαρτησίας, λαϊκής κυριαρχίας και κοινωνικής δικαιοσύνης. Απλά και αυτονόητα πράγματα σε μια πατρίδα ανθρώπων και όχι ανδραπόδων, τα οποία μας έχουν κάνει να τα θεωρούμε άπιαστο όνειρο. Είναι στο χέρι μας αρκεί να τα διεκδικήσουμε νικώντας πρώτα τον προσωπικό μας φόβο και την τρομοκρατία του ξενόδουλου συστήματος. Να αποκτήσουμε και να προασπίσουμε ένα ισχυρό, αυτεξούσιο δημοκρατικό κράτος με νέο σύνταγμα που θα περιλαμβάνει την ανακλητότητα και τη λογοδοσία των θεσμικών παραγόντων, με εθνικό νόμισμα και οικονομική αυτοδιάθεση, που να εγγυάται το βασικό εισόδημα όλων των πολιτών του, την κάλυψη των βασικών αναγκών για σύτηση, ένδυση, στέγαση, θέρμανση και μετακίνηση, την εργασία για όλο τον λαό σε ανθρώπινες εργασιακές συνθήκες και την προστασία της αξιοπρέπειας των εργαζομένων, την ενίσχυση και προστασία της οικογένειας και της μητρότητας, τη δωρεάν ιατροφαρμακευτική κάλυψη και περίθαλψη σε ένα εθνικό σύστημα υγείας προς όλους, χωρίς διακρίσεις και φακελάκια, τη δωρεάν παιδεία με ανθρωποκεντρικό και κοινωνικό χαρακτήρα προς όλους, χωρίς διακρίσεις και χωρίς παραπαιδεία, το σεβασμό στους γέροντες και τους αδύνατους προς εργασία, εξασφαλίζοντας το υπόλοιπο της ζωής τους με αξιοπρέπεια. Δημόσιες υπηρεσίες και υπαλλήλους που θα σέβονται και θα υπηρετούν πραγματικά τους πολίτες χωρίς διακρίσεις. Την ανάδειξη του θεσμού της δικαιοσύνης σε λειτουργήμα υπέρ του λαού όπως αρμόζει και όχι υπηρέτρια της εκάστοτε πολιτικής και οικονομικής εξουσίας. Κεντρικά σχεδιασμένη και ισόρροπη παραγωγική ανασυγκρότηση και ανάπτυξη που λαμβάνει υπόψη της πάντα την εθνική επάρκεια στο σύνολο των αναγκών της χώρας, με προτεραιότητα στην απορρόφηση και βελτίωση της εγχώριας παραγωγής. Ίδρυυση, ηλεκτροδότηση, λιμάνια, αεροδρόμια και γενικότερα οι στρατηγικού χαρακτήρα επιχειρήσεις που καλύπτουν τις βασικές ανάγκες του λαού αλλά και την ασφάλεια της πατρίδας, θα ανήκουν στο λαό με δημόσιο χαρακτήρα και ισχυρή κρατική εποπτεία. Αξιοποίηση υπέρ του λαού των πλουτοπαραγωγικών πηγών της χώρας. Στήριξη της καινοτομίας και της έρευνας. Προώθηση των τεχνών και της ποιοτικής ψυχαγωγίας για όλο το λαό. Αμοιβαία επωφελείς σχέσεις με τους γειτονικούς λαούς, σε μια κατεύθυνση δημιουργίας ασφαλούς και φιλικής συνύπαρξης, αξιοποιώντας διπλωματικά κάθε δυνατή συνάφεια μεταξύ των λαών. Αλλά και αποτρεπτική δύναμη προς κάθε επιβουλή. Με ισχυρή εθνική άμυνα, ενισχύοντας το στρατό και την εθνική αμυντική βιομηχανία. Δέσμευση για όσους συμμετέχουν στα κοινά για την τήρηση όλων των παραπάνω, με σκληρές ποινές στους παραβάτες. Όλα αυτά σε ένα πλαίσιο εθνικής ανεξαρτησίας και αξιοπρέπειας, μακριά από υποτέλειες και ευρωναζιστικές ενώσεις.
Στην παρούσα ιστορική στιγμή και τον κρίσιμο αγώνα που έχουμε μπροστά μας, η ενότητα και η οργάνωση με συνειδητή πειθαρχία είναι ο μοναδικός δρόμος για την επίτευξη του σκοπού μας. Η ένταξη στον ενωτικό και αλληλέγγυο αγώνα του λαού είναι χρέος του καθενός από εμάς που συμφωνούμε, βάζοντας στην άκρη όλα τα υπόλοιπα που μας χωρίζουν. Γιατί μπορούμε και αξίζουμε να πάρουμε πίσω την πατρίδα μας. Να κερδίσουμε πάλι την αξιοπρέπεια και την υπερηφάνεια μας ως Έλληνες πολίτες.